Νέος κώδικας οδικής κυκλοφορίας από την 1η Ιουνίου του 2007. Τα αυξημένα έως και δεκαπλάσια πρόστιμα πέφτουν στα βροχή. 350 ευρώ το πρόστιμο αν δεν φορά ζώνη. Και μάλιστα για κάθε άτομο που επιβαίνει στο αυτοκίνητο, καθώς και αφαίρεση διπλώματος για τον οδηγό παραβάτη. Συμφωνούμε απόλυτα. Ο νόμος είναι νόμος και πρέπει να τηρείται από όλους. Ο νόμος όμως δεν εξαιρεί κανέναν, ούτε και αυτούς τους αστυνομικούς που οδηγούν το περιπολικό τους και μάλιστα ούτε σε αυτούς που επιβαίνουν. Αλήθεια, τα πληρώματα των περιπολικών που διατρέχουν δεκαπλάσιο κίνδυνο από τον οποιοδήποτε γιοταχή οδηγό και το πλήρωμα παράλληλα που μάλιστα κάθε λίγο και λιγάκι εκτίθεται σε κινδύνους καταδιώξεων και άλλων 1002 κινδύνων, πώς είναι δυνατόν να μην φοράνε ζώνη? Λες και οι αστυνομικοί είναι άτρωτοι ή Σούπερμαν και έχουν κάνει συμφωνία με το Θεό ότι είναι highlighter. Κι όμως εκατοντάδες ατυχήματα, τόσο με περιπολικά αλλά και με άνδρες της ομάδας Ζήτα, που ευτυχώς, θα πρέπει να το τονίσουμε, πάντα φοράνε το κράνος τους. Αλήθεια, αυτοί είναι άλλοι αστυνομικοί. Έχουν συμβεί και μάλιστα πολλοί αστυνομικοί έχουν χάσει και την ίδια τη ζωή τους την ώρα του καθήκοντος. Γιατί λοιπόν για αυτούς που δεν φοράνε ζώνη να μην τηρεί τον νόμος? Πώς αυτός ο αστυνομικός θα επιβάλλει τον νόμο όταν δεν τον τηρεί ο ίδιος? Πώς το Συνδικάτο των Αστυνομικών θα απαιτεί δικαιολογημένα φυσικά ασφαλή περιπολικά και όχι κινητά φέρετρα όταν τα ίδια τα όργανα της τάξεως δεν φοράνε έστω και αυτή τη ζώνη ασφαλείας? Αλήθεια, όταν εκπαιδεύονταν οι αστυνομικοί, μήπως θυμούνται ότι τα εκπαιδευτικά αυτοκίνητα είχαν μπάκετ καθίσματα και ζώνες 4 σημείων αλλά και roll bar, καθώς και ότι κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης φορούσανε ακόμα και κράνη? Αυτά ήτανε μέτρα ασφαλείας. Μόλις όμως μπήκανε στο περιπολικό, πήγαν όλα περίπατο. Αγαπητοί αστυνομικοί, για να επιβάλλετε τον νόμο πρέπει πρώτα να τον τηρείτε εσείς. Δεν ανάβουμε χωρίς κανένα λόγο το φάρο. Δεν περνάμε με κόκκινο γιατί έχουμε αργήσει και πρέπει να αλλάξει βάρδια. Δεν παραβαίνουμε τα σήματα που η ίδια η τροχέα επιβάλλει στον κάθε ένα απλό πολίτη, γιατί απλά βαριόμαστε να πάμε από άλλο δρόμο. Μη μας διαψεύσετε, γιατί αν σας δείξουμε και άλλα βίντεο, τότε θα εκπλαγείτε απόλυτα. Απλά, ο νόμος είναι για όλους και επιβάλλεται ανεξενέρετος για όλους, ακόμα και για τους αστυνομικούς. Λοιπόν, επειδή ακριβώς συμφωνήσαμε και συνομίζω, κύριε Σκαλάτη, ότι συμφωνεί και εσείς απόλυτα ότι πρέπει να φοράμε την απάντηση, βεβαίωτα, εννοείται. Οπωσδήποτε και σύμφωνα με τον νέο κώδικα οδικής κυκλοφορίας υποχρεούνται όχι μόνο οι αστυνομικοί και οι οδηγοί ταξί άπαντες να φοράνε, και μάλιστα έχει καθιερωθεί και οι πίσω να φοράνε οπωσδήποτε υποχρεωτικά. Επειδή οι αστυνομικοί είναι παράδειγμα προς μίμηση και βρήκατε τώρα 1-2 περιπολικά. Όχι, δεν βρήκαμε 1-2, μισό λεπτό. Δεν ήταν 1-2 μεταξύ μας. Ακούστε, εγώ είμαι αστυνομικός διευθυντής. Προσπαθώ σε όλους και όσοι έχουν περάσει από τις διαταγές μου, και πιστεύω το έχω πετύχει αυτό, τουλάχιστον στα εθνικά δίκτυα που ήμουν και στην Αττική Οδό, και φορούν όλοι οι αστυνομικοί και πρέπει να φορούν για ασφαλειά της. Έχω τύχει, είμαι αυτόπτης μάρτυρας, και οι αστυνομικοί έχουν σωθεί επειδή φοράγανε ζώνη ασφαλείας. Συγκεκριμένα πέρυσι του Β' αυτοκινητοδρόμων περιπολικό επέπεσε σε τροχαίο ενώ είχε σταματήσει στη Λέα για να καλύψει κάποιο αυτοκίνητο που έπαθε βλάβη, να μην γίνει ατύχημα. Μία Jaguar, νομίζω, κάποιο ακριβό αυτοκίνητο, το οποίο κινείται με μεγάλη έφυγη από τον οδηγό και επέπεσε στο πίσω μέρος του περιπολικού. Καινούργιο το περιπολικό Octavia έπαθε τεράστιες ζημιές και οι αστυνομικοί δεν πάθανε τίποτα επειδή φορούσαν ζώνη ασφαλείας, άνοιξαν οι αερόσακοι. Επειδή οι αστυνομικοί είναι παράδειγμα προς μίμηση, συνιστούμε σε όλους, και όταν έχουμε δώσει εντολές στους τροχονόμους, όταν καταλαμβάνουν συναδέλφους είτε να μην φοράνε κράνος, είτε να κινούνται χωρίς τη ζώνη ασφαλείας, τους κρατάνε, γιατί μερικές φορές λόγω συλλανδιληφτικής αλληλεγγύης αδυνατούν ή δεν θέλουν να τους δώσουν κλίση. Παρά τα αυτά, τους ζητάμε τα στοιχεία τους και επεμβαίνουμε άμεσα στον προϊσταμένο τους και ασκείται ο δέον πειθαρχικός έλεγχος. Κύριε Φυντά, να ρωτήσω κάτι. Για ενημέρωση του κοινού περισσότερο, όχι για να πούμε τα τροτά της αστυνομίας. Σε ποιες περιπτώσεις επιτρέπεται αστυνομικά οχήματα να διέρχονται με κόκκινο σήμα ή να πηγαίνουν ανάποδα σε μονόδρομο
ή να παραβιάζουν την οριζόντια και κάθετη. Και να έχουν και το φάρο αναμένο. Υπάρχουν περιπτώσεις που προβλέπεται από τον ΚΟΚ. Όταν από τον ΚΟΚ προβλέπονται, μπορούν να χρησιμοποιούν το φάρο και τη σιρήνα, τα ηχητικά σήματα, τα οχήματα άμεσης ανάγκης και ασφαλείας. Και όταν είναι το γεγονός για το οποίο κινούνται είναι μείζωνος σημασίας. Δηλαδή μπορούν να παραβιάζουν κόκκινο σηματοδότη χωρίς να υπάρχει όργανο που να ρυθμίζει. Κόκκινο stop είναι απαραβίαστο, θα το περάσει το κόκκινο και το ασθενοφόρο όταν θα ελέγξει προσεκτικά με τις σιρήνες και θα βγει σιγά σιγά στο δόστρωμα και θα ελέγξει και θα είναι 100% απόλυτα σίγουροι ότι δεν θα